Σας φίλες και φίλοι του YouTube, Νίκος Γαβγιουράκης εδώ πέρα και σήμερα συνεχίζουμε τον κόσμο μας, την περιπέτειά μας, what the fuck, στον κόσμο του Minecraft. Την τελευταία φορά χτίσαμε τον πάνω όροφο από ό,τι θυμάμαι. Ναι, ωραίος πάνω όροφος. Ναι, σήμερα θα ασχοληθούμε λίγο με το hunting, επειδή χρειαζόμαστε αρκετή τροφή. Επίσης θα κάνουμε chest, πιστεύω άλλο ένα, επειδή αυτό εδώ σχεδόν γέμισε. Ναι, χρειαζόμαστε τώρα αρκετή τροφή, οπότε θα ψήσουμε ό,τι έχουμε. Επίσης κάποτε θα πάμε να κάνουμε και mine, το πότε δεν ξέρω. Καταρχάς, συγγνώμη που δεν ανεβάζω βίντεο, έπρεπε να βρω το πώς θα κάνουμε αυτό. Ναι, έμαθα πώς να κατεβάζω skins και είναι πολύ ωραίο. Ήθελα πολύ να μάθω πώς κάνω skin, το πώς φτιάχνω τα skins και πώς κατεβάζω skins πάνω απ' όλα. Ναι, γενικώς τώρα μπορεί κάθε μέρα να έχω ένα διαφορετικό. Τώρα, κάποιος μου γράψε να κάνω ένα underwater σπίτι. Αυτό θα είναι δύσκολο, πρώτα χρειάζομαι bucket, που έχω τα materials για ένα bucket. Δεν έχει νόημα, γιατί να κάνω bucket, δεν θέλω. Οπότε δεν θα το κάνω. Ένα challenge που σκέφτηκα μόνος μου είναι το να κόψω 2-3 stack ξύλο, αλλά είναι βλακεία. Οπότε όχι. Τώρα ουσιαστικά θα κάνουμε exploring και γενικώς θα παίρνουμε τροφή και άμα δούμε κανένα τώρα θα το σκοτώσουμε. Σαν αυτή εδώ είναι ωραία, αράχνη της αράχνης, ήσουν αράχνη. Γεια σου αράχνη της αράχνης, ήσουν αράχνη. Δεν ξέρω τι θες να πεθάνεις, απλά ψόφα. Σε ευχαριστώ. Ένα σίτι, δύο σίτι. Θα σκοτώσουμε την κότα από εδώ. Ναι. Τώρα πάμε να πάρουμε λίγο από αυτό το πράγμα, το οποίο από αυτό κάνουμε sugar. Ναι, είμαι σίγουρος κάνουμε sugar. Κάνα sugar. Ή θα φυτέψω κι άλλο για να έχω περισσότερο. Το δεύτερο. Και μου σπάσα το σπαθί. Τι ωραία. Ωραία, θαυμαστικά, υπέροχα, υπερκαθιστισμένα, αλλά δεν πειράζει. Μετά, συγγνώμη που δεν κάνω βίντεο, ήθελα να δω πως κατεβάζουμε skins για να είμαι πιο badass εδώ πέρα. Cool. Ήθελα να δω πως θα κατεβάζουμε skins για την Pocket Edition, γιατί θα μου πείτε noob, όλοι ξέρουν πως να κατεβάζουν skins. Ναι, απλά ήθελα να δω πως. Επίσης ασχολούμαι με ένα άλλο παιχνίδι, το Soul Guardians, το οποίο είναι ένα RPG free. Ίσως κάνω βίντεο και με αυτό, ίσως θα δείξει ανάλογα, γιατί πάει λίγο χάλια. Ναι, θα δείξει αν κάνω βίντεο με το Soul Guardians. Γράψτε μου στα comments άμα θέλετε κάποιο νέο παιχνίδι και αν ναι, το τι θα είναι. Ξέρω εγώ, μπορεί κάποιος να θέλει να κάνω πάλι Crossy Road ή κάτι. Βέβαια θα δείτε πολλά βίντεο, είναι σίγουρο. Ψάξτε το κανάλι, δεν έχει και πάρα πολλά, αλλά γύρω στα 10-15 θα τα έχει, είμαι σίγουρος. Τώρα, ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι οτιδήποτε free συζήτηση. Δεν με πολύ ενδιαφέρει να παίξω τελευταίο Minecraft, δεν με πολύ ελκύει. Ναι, για κάποιο λόγο δεν με ελκύει να παίξω Minecraft, το βαριέμαι λίγο. Οπότε ναι, γι' αυτό το λόγο δεν πολύ ανεβάζω Minecraft. Ανέβασα κάποια άλλα βίντεο, όπως το Hungry Star Evolution, το οποίο δεν θα ανέβει άλλο μάλλον. Ναι, πιστεύω θα δείξει το τι άλλο θα ανέβει. Ούτως άλλως τώρα είναι καλοκαίρι, οπότε πολλά βίντεο. Ναι, επίσης πείτε μου αν θέλετε να ανεβάσω League of Legends. Μόνο που υπόψη θα κολλάει αρκετά.
Εγώ δεν έχω κάποιο πρόβλημα να ανεβάσω League of Legends. Πείτε μου όμως αν θέλετε να ανεβάσω League of Legends. Ωραία. Τώρα πήραμε όλο αυτό. Κάνω αυτό. Ένα μπλοκ εδώ. Ωραίο. Επόμενο πράγμα. Φυσικά δεν ξέρω πόση ώρα είναι. Ναι, γενικώς αυτό το βίντεο δεν θα είναι και τόσο μεγάλο όπως είναι τα υπόλοιπα. Όχι, σε fuck. Έχασα σπίτι. Σαν καθυστερημένος. Δεν zombie style. No. Α, αράχνη. Μια αράχνη μας βγάζει. Όχι. Ένα γουρουνάκι, δηλαδή ένα πίγκι. Λοιπόν τώρα. Έχουμε χαθεί, δεν έχω ιδέα που είναι το σπίτι μας. Τέλεια. Ναι, χωρίς πλάκα, δεν ξέρω που είναι. Α, να το. Ήμουν στον εντελώς λάθος κατεύθυνση. Οπότε, λογική. Οκ, τώρα. Επίσης μπορεί να ανεβάζω το βίντεο 3 περίεργα παιχνίδια που βρήκα στο ίντερνετ. Και στο ότι αντιγράφω PewDiePie, είσαστε πολύ γελασμένοι, γιατί αυτό κάνω. Ναι. Επίσης, πάμε εδώ, πάμε αυτό. Για μότι μου. Για το αράχνη, της αράχνης ζήσουν αράχνη. Έλα, ναι. Ναι, τα κατάφερα, έκανα γέφυρα. Ναι, αμοιβούς. Έλα τώρα, μια χαρά τα πήγαινα. Όχι. Καλά που οι σκελετούλες του Minecraft είναι πολύ άστοχες. Ίσως για μένα δηλαδή. Τώρα θα ήμουν dead. Αλλά είναι άστοχες οι αράχνες του Minecraft. Γι' αυτό, what οι αράχνες από πότε έχουν μπω. What the fuck. Ναι. Οπότε πάμε εδώ και κάνουμε αυτό. Κινήσω Steve. Όχι, Wave Monster λέγεται ο τύπος μου. Ο Steve μας μισούσε πριν. Ο Wave Monster μας αγαπάει. Πάει. Ωραία, εδώ που φάγαμε θα κλείσουμε τη τρύπα εδώ, γιατί πέφτω όλη την ώρα. Κάψω σκελετούλα, πρέπει. Κλείνουμε λίγες χάζες τρύπες και ναι. Γενικώς θα προσπαθώ να ανεβάζω πιο συχνά βίντεο, απλά έχω κάποια προβλήματα. Ναι, το τελευταίο εγώ δεν ήθελα. Δεν είχα και όρεξη να ανεβάσω βίντεο. Εγώ όμως άλλες φορές όταν θα έχω όρεξη, όμως δεν μπορώ ή κάτι, θα προσπαθώ, όμως μην μου λέτε κάτι για τον ήχο. Το ξέρω ότι ο ήχος δεν είναι και τέλειος, να πούμε, όμως δεν είναι και χάλιας. Είναι μέτριος. Εγώ ακούς το τι λέω, αλλά δεν μπορείς να ακούσεις κάποια άλλα πράγματα. Γεια σου Αγελάδα της Πάγιας, Αγελαδάκι. Secret drop. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Τέλειο. Μικρούλη, τι κάνεις εκεί πάνω? Ας είσαι για αυτή την κότα. Τώρα. Λέει να το σκοτώσω. Άου. Τι τίθεται. Οκ, οπότε το σκοτώνω και τώρα έχω και το μικρό. Δεν πειράζει. Είναι ωραίο. Αντίο ζομπίδιο. Ένα μικρό ζομπίδιο πέθανε. Ωραίο ήταν αυτό, όμως ήταν secret drop, οπότε σπάνια θα το ξαναδούμε. Ναι. Πιστεύω αυτό ήτανε. Δεν έχω ιδέα.
Έπεσε. Σκοτώνουμε λίγα πρόβατα. Αγγέλ. Και άμα το Pikachu. Το Pikachu. Πάλι. Τρίτη φορά σήμερα. Ψόφα. Έλα, γιατί έφερες και φίλη. Συγγνώμη άμα σε περιτύχησα, μικρή αράχνη. Αλλά πρέπει να πεθάνεις. Επίσης, έχω αναβαθμίσει τη version και τώρα έχω 11,1. Οπότε, πριν είχα 10,5. Τώρα μπορούμε να κάνουμε fishing road. Το οποίο μπορεί να μην το κάνω και ποτέ επειδή μου ξαδεύει βαρετό. Όμως έχει πλάκα. Και σου δίνει και δωρεάν τροφή. Καλά, δωρεάν σε σχέση με αγελάδες, γουρούνια, τέτοια πράγματα. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.